Του σπάσα το κανονάκι. Του σπάσα το κανόνι. Ποιος θέλει μια στάγο να λάβει. Πού πας? Λοιπόν, συνεχίζουμε. Γεια σου φίλε. Πάει φίλε. Γεια σου φίλε. Πάει φίλε. Γεια σου φίλε. Πάει φίλε. Ωραία αυτός. Γεια σου φίλε. Πάει φίλε. Λοιπόν. Εσύ είσαι εδώ. Τα 55. Ω, μονετιέ. Οκ, θα περιμένω να γεμίσω. Έχω πιο πολύ spot assist από την damage μάγκης. Πάμε το... Θα το φάμε το κουλουκάκι. Έτσι να μην πάω από εδώ. Περίμενε, σε βλέπω εσένα. Πω, συντονισμός. Την κοπάνης όλος έφυγε πίσω. Πούσε ρε δερβίς. Έλα, γιατί ριμπαλτσάτο ρε φίλε, γιατί ριμπαλτσάτο ρε φίλε. Κοίτα. Όλοι κάνουν όπιστε με και σταματάνε εκεί μπροστά στις βολές μου. Κάνω εγώ, κάνω ντου. Πάει να πνιγεί το σεντούνι, τι θα κάνει. Δύο 300 σποτ. Γιατί είμαι και ο πρώτος γκόμενος. $103,000 χωρίς να έχει κάνει και πολλά. Πιο πολύ spot assist από damage. 103,000. 41,5 εκατομμύρια. Με το που κάνω τις εκτόσεις το πέταξα στο τορτόις και το πήρα. Δεν θυμάμαι αν έχω βάλει ήδη στο τορτόις βασικά. Αλλά θα πάρω το τορτόις μετά τα Χριστούγεννα, δηλαδή εκεί στις, που θα έχω τις εκτόσεις. Το τορτόις θα το πάρω. Το τορτόι.
Έχει φοβερό κανόν. Βέβαια τώρα έχει τώρα και Wingspot αριστερά και δεξιά του κανονιού τα έχουν κάνει τα Wingspot, αλλά δεν πάβει να είναι αρματούρα.